Θαύμα εμπρός σας, κάντε το σταυρό σας. Αξιώθηκα να ανεβάσω βίντεο. Έχω μια καλεσμένη, την οποία γνωρίζω από τα ξεκινήματά μου. Ξεκινήσαμε μαζί, ήμασταν στην ίδια σχολή, στη Θεανώδη Τζαμπάζη. Κοιταχτήκαμε, χαμογελάσαμε και λέω εγώ με αυτή θα κάνω παρέα. Το όνομα αυτό με ακολουθεί από μικρό. Το όνομα Παρασκευούλα ή αλλιώς Βούλα Ματθαίου, έτσι όπως όλοι γνωρίζετε. Έλα μέσα. Εντάξει. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Θα ασχοληθούμε. Ασχοληθούμε λες και δεν γνωριζόμαστε. Ναι, πόσο σε ευχαριστώ που ήρθες σε αυτό το ταπεινό αλλά τίμιο καναλάκι. Έτσι είσαι από το Μέγα. Ναι, θέλεις να κλείσεις και αυτό. Καλά σε βρήκα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ, που είμαι κοντά σου, που είμαι δίπλα σου. Είμαι πολύ περήφανη για σένα. Γι' αυτό στο βήμα στην κοινότητα του YouTube. Και ανυπομονώ να ξεκινήσουμε, να δω τι όμορφα πράγματα θα κάνουμε. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Η Βούλα λοιπόν, όπως σας είπα και νωρίτερα, έχει διανύσει πάρα πολλά χιλιόμετρα στις λεωφόρους του YouTube. Άστα τώρα αυτό. Το ποιοτικό, το παλιό. Μπράβο, γιατί ο νέος είναι ωραίος, αλλά Ο παλιός είναι αλλιώς. πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Φάνηκε. Είσαι έτοιμη? Είμαι έτοιμη. Είμαι αφιτελείως, δεν έχω βάλει ούτε κρέμα. Τσίφτσα. Τσίπτσα. Λίγο ξηρή. Πειράζει, Είμαι πάμε. εδώ σαν τον τοίχο. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Οι εγγραφές ξεκίνησαν. Κάνεις και backstage. Κάνεις... Τι νομίζεις δηλαδή, είναι και tutorial ήταν αυτή που ήταν? Μπράβο. Έκανα και εγώ πανεπιτάκι στο tutorial. Καλά. Είναι μικρό το σκηνικό μας, αλλά... Είναι όμως ζεστό. Εγώ εδώ νιώθω οικία. Δεν μου αρέσουν τα κρύα τα studios. Ένιδα τρώνουμε γιατί είμαστε... Είμαστε ξηρές. Τι να σας πω πόσο. Δεν καταλαβαίνετε. Δίνουμε υγρασία. Δίνουμε Στο υγρασία πουλάκι. στο πουλάκι. Γεια σου Κατερίνα. Ξέρεις εσύ. Τώρα θα δώσω και τα χαιρετίσματα. Ό,τι χαιρετίσματα δεν έχω δώσει Τόσα θα τα δώσω χρόνια. όλα τώρα. Όλα μαζί. Πόσα χρόνια έχεις που έχεις σταματήσει? Σταμάτησα το 13. Ναι, έχει 6 χρόνια. Κοίταξε, εδώ είμαι πρωτοπόρος. Πες μας λίγο για ποιο λόγο έσβησες τα βιντεάκια σου. Τα βιντεάκια μου δεν τα έσβησα εγώ, Παναγιώτη. Μου τα έσβησε το YouTube ουσιαστικά, γιατί έγινε μια αλλαγή στο πώς γίνονται οι διαφημίσεις. Να σας πω την αλήθεια, δεν έδωσε και πολύ σημασία. Απλά μόνο είδα ότι θα πρέπει να κλείσουν τα βίντεο, κάτι τέτοιο μου στείλε ένα μήνυμα και τι να πω κι εγώ. Να πω όχι στο YouTube. Ποια είμαι εγώ που θα πω όχι στο YouTube. Και μου τα κατέβασε ουσιαστικά το YouTube. Γιατί τα έψαχνες να τα δεις για να με κοροϊδέψεις. Όπως κάνεις τόσα χρόνια. Όχι. Τι θα όχι. τα κόψω να ξέρεις. Πάμε να βάλουμε... Τι μου βάζεις, τι μου βάζεις. Ματιφιάντ Α, για να σε μαλακώσω. μαλάκωσέ με. Παρόλο που είσαι ξηρή, εμένα μου αρέσει τα ξηρά δέρματα. Απλά την εφαρμόζω με τα χέρια. Α, για να στα κάνω πιο smooth, Δεν το έχω δοκιμάσει, θα το δοκιμάσω. Δοκίμασέ το. Και για πες μας, πώς σου φαίνεται το YouTube, πώς το βλέπεις τώρα? Καλά, εντάξει, τώρα είναι άλλη κοινότητα, δεν έχει καμία σχέση. Τότε ήμασταν αρκετά κορίτσια, τα οποία περισσότερες ήταν ερασιτέχνες. Εγώ τύχαινε να είμαι και make-up artist, να το κάνω και σαν επάγγελμα. Καμία σχέση. Εγώ θα σας πω ότι είχα μία σκάλα ανοιχτή, μία Canon φωτογραφική από αυτές τις μικρές της flat, την οποία τη στερέωνα σε κάτι βιβλία σε ένα σκαλοπατάκι από τη σκάλα. Και έτσι τραβούσα βίντεο. Δεν ήξερα να κάνω edit, δεν ήξερα να κάνω τίποτα, τα ανέβαζα έτσι. Σαφώς, αν συνέχιζα, φαντάζομαι ότι θα είχαν εξελιχθεί αλλιώς τα πράγματα, αλλά η πραγματικότητα είναι ότι μπερδευτήκαμε. Γενικότερα, εντάξει, τώρα πια το YouTube είναι ένας κόσμος από μόνος του. Είναι μια τηλεόραση από μόνη της, έχουμε δει μεγάλη αλλαγή. Είναι πολύ ωραία γιατί μπορείς να βρεις ο καθένας να ταυτιστεί με αυτό που θέλει, να βρει ό,τι θέλει, δεν σε καλυπώνει. Εμείς βλέπουμε μόνο πάνω γκάτσια όμως. Αυτό που το Like, subscribe, follow στο Instagram. Ωραία, τώρα τις έχουν λείψει αυτά και τα λέει όλα. Ναι, όλα μαζί μόνο κοπανιά. Γιατί πότε θα τα ξαναπούμε. Ποτέ δεν ξέρεις. Πότε θα τα ξαναπούμε τώρα. Στο χέρι σου είναι, έχεις προτάσεις. Α, δεν ξέρω τι θέλει ο κόσμος. Τώρα θα μου βάλεις foundation. Τώρα θα βάλουμε foundation. Έχω μπερδέψει δύο. Για να πετύχεις το χρώμα μου. Και το χρώμα σου και έχω βάλει και essential oils. Τα οποία είναι ξηρά λαδάκια, είναι βασικά Όλα κόλπα είσαι. το γνωστό, βέβαια, ναι. Και πάμε να απλώσουμε με το γνωστό αγαπημένο μου πινέλο το make-up. Time is moving slowly. We're keeping undercover.
Γιούλη μέχρι το μισό βίντεο είχα ξεχάσει να της βάλω make-up στο μέτωπο. Γιατί να το κάνει. Αφού έχει πολύ ωραίο δέρμα, είναι μια κούκλα. Φιλιά Γιούλη. Δεύτερα φιλιά. Λοιπόν, σε όλους σας τα στείλω. Πες μας λίγο Πρόσεχε τι θα ποια ρωτήσεις. σχόλια θυμάσαι, ένα που σε συγκίνησε και ένα που σε εκνεύρισε. Ένα που με συγκίνησε ήταν μια κοπέλα από την Ιταλία που μου είχε γράψει ότι της αρέσουν πάρα πολύ τα βιντεάκια μου. Δεν καταλαβαίνει τη γλώσσα, αλλά καταλαβαίνει τη διάθεση και αυτά που κάνω από τις κινήσεις. Και πραγματικά με συγκίνησε. Πόσο international είμαι. Αυτό που με εκνεύρισε πάρα πολύ είναι σε ένα βίντεο κάποια στιγμή είχα εμφανίσει το Ρόκι, το σκυλάκι μου. Και τον είχα σηκώσει και του είχα δώσει ένα φιλί. Και ήταν ένας κύριος από κάτω. Που κυρία μου, εν πάση περιπτώσει, εσύ τι θες. Τι θες και βλέπεις το βίντεο μου στο φινάλε. Και με έβρισε επειδή φίλησα το σκυλί μου. Τύπου, άι μωρή, που φιλάς το σκυλί. Θα σε ρωτήσουμε. Γεια σου Ρόκι. Αχ, είναι σαν να μου κάνεις μασά στο πρόσωπο. Ναι, Λαφρυχέρης. το απλώνεις πάρα πολύ ωραίο. Το φανταζόσουν ποτέ ότι θα έκανα εγώ YouTube? Ναι, γιατί, εγώ πάντα πίστευα σε σένα. Όπου κι αν ήσουν, με όποιους φίλους σου, με όποια σόμπα δώσουν, σε οποιοδήποτε μέρος του πλανήτη, εγώ σε πίστευα σε σένα. Και τώρα, πού μπορεί να δώσει χαιρετίσματα? Τώρα θα δώσω χαιρετίσματα και φιλάκια, πάρα πολλά φιλάκια στο φίλο μου το Ζαφύρι και στην Πέρι, γεια σου Πέρι. Concealer. Concealer, το χρειάζομαι. Δεν κοιμάμαι καλά τελευταία, κάτι έχει πάθει το ζωδιακό. Το πες λίγο. Λοιπόν, εγώ θα σας πω. Είμαστε κρύοι και οι δύο. Και οι δύο, τρομερή επιτυχία. Σκούρα τα πράγματα για τους κρύους, παιδιά. Σωστά. Γενικά δεν είναι καλή περίοδος, παρόλα αυτά εμείς θα την κάνουμε. Γιατί μέσα στα χαρακτηριστικά του ζωδίου μας πάνω Ναι. είναι και η αισιοδοξία. Σωστά. Πάνω, αν και ρωτήσεις στο λαχείο, Ναι. τι θα έκανες στα χρήματα που θα κέρδιζες? Δεν θέλω να μου πεις θα βοηθούσα την οικογένεια μου Σίγουρα, κτλ. και τους φίλους μου και αυτά, Όχι, όσοι αυτό χρειάζονται. εντάξει, εξυπακούεται. Είσαι, ξέρουμε, η αλληλεγγύη είναι στα χαρακτηριστικά σου. Έχω όνειρο να κάνω σαφάρι. Σαφάρι, στην Αφρική. Ναι, πού, Να τους μασάει. στην πέρα μου. Πάμε με την Έλλη Κοκκινού. Θέλω. Τώρα που θα έρθει στη Θεσσαλονίκη, φιλιά Έλλη. Έχεις και με το δεύτερο σφακιανάκι. Α, τέλεια. Φιλιά Νότι. Τι μουσική ακούς, Βούλα? Α, ελληνικά. Τύπου. Ελληνικά, σύγχρονα, πολυμέλη. Μ' αρέσει το λίγο πιο τζερτιλιάρικο, δεν ξέρω αν υπάρχει αυτή η λέξη. Παρ' όλα αυτά, αν η παρέα θέλει να είμαστε κάπου που παίζει ξένη μουσική, μια χαρά θα προσαρμοστώ. Χαμελέον το πουλάει. Θα σου κάνω ένα νηφικό, να ξέρεις. Μια πρόταση. Νυφ? Δική μου. Νυφ? Ναι. Επειδή δεν θα κουμπαριάσουμε. Γιατί? Εντάξει, τώρα έχεις τον κύκλο σου. Όλο και κάπου θα έχεις τάξει αυτή τη στιγμή. Σε κανένα δεν έχω τάξει. Την τάζω σε σένα. Προκαλώ. Του πάω τον κάτσι. Αν παντρευτώ, θα με παντρέψει. Χαιρετίσματα στον Νίκο Μπούτσινα. Δίνουμε τα όρια μας. Γενικότερα περνάω και ένα μήνυμα. Πιστεύεις ότι πρέπει να βάζουμε όρια στους ανθρώπους? Μόνο είτε στη όρια. σχέση μας, είτε στους φίλους μας? Μόνο όρια. Μόνο όρια. Ναι. Μόνο όρια, Ναι. Μπράβο. Είσαι σίγουρος ότι αυτό γράφει? Φαντάζεσαι να μην γράφει. Πάνω, πώς βλέπεις τώρα τους συναδέλφους σου YouTuber? Καλά, δεν θεωρώ ότι είναι αυτό μου YouTuber. Τι τον θεωρείς? Τίποτα, εγώ το κάνω επειδή θέλω να κάνω και δύο πράγματα στη ζωή μου στην καθημερινότητα. Α, έτσι. Γιατί βαριέμαι πολύ εύκολα. Βαριέσαι. Ναι. Μάλιστα. Αυτό σαν μια σχόλια το ξεκίνησα. Δεν το ξεκίνησα με κάποιο σκοπό, δηλαδή ούτε να. Προφανώς και δεν μπορείς να βγάλεις χρήματα από αυτό το πράγμα. Άρα στο πολύ χαλαρό. Παναγιώτη. Ναι. Νομίζω ότι θα με ρωτήσεις κάτι που θα είναι. Δεν ξέρω. Ναι, έχεις δίκιο, συγγνώμη. Ποιο είναι το αγαπημένο σου προϊόν? Δηλαδή, θέλω να μου πεις ποιο προϊόν δεν μπορείς να κάνεις μακιγιάζ αν λείπει από όταν είσαι σέρφ. Μολύβια. Μολύβια. Το κόφι. Το κόφι, Ναι, μου αρέσει πολύ. Πάρα πολύ ωραίο το κόφι. Είναι αυτό που χρησιμοποιώ κιόλας τώρα. Πότε σκέφτεσαι να ξαναξεκινήσεις το YouTube? Δεν ξέρω. Πώς δεν ξέρεις εσύ ή προγραμματίζεις και την αναπνοή που θα πάρεις? Όχι. Όχι, δεν προγραμματίζω κάτι τέτοιο. Ίσα ίσα είμαι πιο χαλαρός άνθρωπος.
Δεν το έχω σκεφτεί να σου πω την αλήθεια. Περνάει κάποιες φορές από το μυαλό μου. Ανοίξεις, θα λες. Όταν θα το ξανανοίξω, θα έρθεις. Ως τι? Ως καλεσμένος. Ναι, βεβαίως. Τι έπαθες? Τι μου κορδόθηκα. Να μην κομπουριάσω. Έτσι. Πόσο τηλεοπτική. Βλέπεις τηλεόραση? Σπάνια. Όταν θα δεις, τι βλέπεις? Ειδήσεις. Ποιον επιλέγεις? Σρόικερ. Αχ, κι εγώ! Δεν είναι καταπληκτικός? Πολύ Είναι ο ωραίος. νέος Χατζηνικολάου. Γεια στον Αντώνη Σρόιτερ. Σας αρέσουν οι μάτιφες ή οι γυαλιστερές? Στα μάτια. Με το σχήμα των ματιών μου, σε μένα μου αρέσουν τα λίγο πιο ματ. Λατρεύω όμως τα γυαλιστέρα. Τα λατρεύω. Κλειστά. Στα ανοιχτόχρωμα μάτια μ' αρέσει να είμαι λίγο πιο soft. Συμφωνώ. Όχι μόνο στον εαυτό μου, γενικά επειδή υπάρχει πολύ έντονη πληροφορία στα ανοιχτόχρωμα μάτια, κλέβουν την παράσταση από μόνο τους. Έτσι. Όταν βάζεις πάρα πολύ μακιγιάζ, νομίζω ότι γίνεται λίγο μία φαβούρα. Σαφώς παίζει ρόλο το πώς θα το φτιάξεις, πώς θα δημιουργήσεις και πώς θα το δομήσεις, αλλά νομίζω είναι λίγο πιο έτσι τα παλά τελειώματα και νομίζω ότι αναδεικνύουν πολύ καλύτερα. Εσύ τώρα βλέπω δουλεύεις ματ. Ναι. Θα βάλουμε και λάμψη όμως εσωτερικά. Εσωτερικά, ναι, και εγώ μόνο εκεί τη βάζω γιατί είναι το σημείο που μπορώ να παίξω ρόλο. Ενώ στα καστανά μάτια, στα σκουρά, κάνεις ό,τι γουστάρεις. Μ' αρέσει, τρελαίνομαι να έχω μπροστά μου καστανά μάτια και να κάνω σμόκι, έντονα να βάζω χρώμα, τα αγαπώ πολύ. Να λάμπω θέλω, να λάμπω. Time is moving slowly. We're keeping undercover. I know you miss the taste. Heartbeats like an 808. You need my. Ναι, και εσύ δεν ακούς πολύ μουσική. Ακούω. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου καλλιτέχνης? Η Δέσποινα Βανδύ. Λατρεύω τη Δέσποινα, να Δέσποινα. δούμε τώρα που θα ξεκινήσουμε τον Αντώνη. Εμένα αυτό τώρα που κάνεις που θα βάψεις μόνο το πάνω μέρος, μου αρέσει πολύ. Ναι. Το θεωρώ πολύ safe. Εκείνη την ημέρα που τα Η κορίτσια συγκίνηση και όλα αυτά. συγκινούνται, υδρώνουν. Σε συγκινήσει εύκολα γενικότερα? Πάρα πολύ. Να σας πω εγώ ότι ήταν η τελευταία φορά που συγκινήθηκα. Ναι. Λοιπόν, εγώ έχω την ανεψιά μου. Τη Μαριέτα, φιλιά Μαριέτα. Αγάπη μου, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Έχει τα μάτια σου. Τα μάτια του γαμπρού μου, μίλες έτσι. Όχι, τα μάτια. Συγγνώμη, Σταλόνε, αλλά τα μάτια είναι της θείας. Είναι το πιτσικάκι. Βλεφαρίδες, Ναι. Ξέρεις ότι δεν φοράω ποτέ βλεφαρίδες? Αλήθεια. Ο λόγος? Δεν ξέρω. Εγώ μακιγιάζ χωρίς βλεφαρίδα δεν κάνω. Ναι. Έχω βάλει και σε γιαγιά. It's like an 808. You need my love on replay. Άλλη κοπέλα. Από αλλού φερμένο. Πες μας λίγο έναν αγαπημένο σου πρόσημο στο εξωτερικό. Θα έμενα σίγουρα στην Κωνσταντινούπολη. Σίγουρα θα έμενα στην Κωνσταντινούπολη. Μου αρέσει πάρα πολύ. Θέλω να πάω στην Καπαδοκία και στα αερόστατα. Πάμε! Πάμε στα αερόστατα! Να πιούμε καφέ και να βλέπουμε τα αερόστατα στην Καπαδοκία. Ναι. Να πάρουμε και τη Μαρία που έχει άδεια και αυτή. Ναι. Φιλιά, μαράκι μου. Δεν έχω πάει σε άλλα μέρη. Ο αέρας, ας πούμε, έτσι που είναι ευρωπαϊκός, είναι πιστεύεις από τα ταξίδια, από το διάβασμα, από τι. Δεν θεωρώ ότι έχω ευρωπαϊκό αέρα. Τι έχεις, κούκλα μου? Άνω κάτω είναι ο αέρας μου τώρα. Τι ευρωπαϊκός, τι. Από πάνω. Αυτό κάτι να πετάξω το μαλλί να το κάνει. Δεν μπορώ χωρίς Fix Plus. Θέλω να βάλω και λίγο μόνη μου. Δίνει έναν αέρα ενυδάτωσης. Το βίντεο δεν είναι sponsored. Morning, early in the morning. Time is moving slowly. Εξαπλώθηκες τώρα εκεί πέρα, πού να σε φτάσει. Συγγνώμη. Πάρε λίγο. Κάτι που σε ενοχλεί που βλέπεις εδώ στην πόλη. Ίσως λίγο σωστά. Δεν με ενοχλεί στην πόλη, με ενοχλεί παντού. Δεν μου αρέσουν τα τόσο έντονα χείλη που κάνουν. Δεν τα θεωρώ θηλυκά. Δηλαδή αυτές οι τόσο μάτς στεγνές υφές με τα τόσο σκληρά περιγράμματα δεν θεωρώ ότι είναι θηλυκές. Τις έχω λίγο
τα θεωρώ λίγο ψεύτικα, δεν μ' αρέσουν. Πώς φάνηκε ο Νίκος Κοκλώνης? Πάρα πολύ ωραίο. Φιλιά στον Νίκο Κοκλώνη. Και στην Πάμελα Άντερσον που έφαγε ντολμά, Φάβα. που της έμαθε να κάνει η γιάγια. Να κάτι που είδα κατά λάθος. Τώρα εγώ έτσι που με βλέπω όμως, ξέρεις τι θέλω? Τι? Μου βάλεις λίγο μαύρο μέσα στο μάτι. Πολύ διαφορετική μου φαίνομαι. Προσκάλεσε τους φίλους να έρθουν να ενισχύσουν και τον τουρισμό. Μπορούμε να κάνουμε και πρέσβυρα τουρισμού. Εννοείται, προσκαλώ τον κόσμο να πάει στη Νέα Πέραμο. Λοιπόν, είναι το μέρος που πρεσβεύει την ηρεμία, τη γαλήνη της ψυχής. Γιατί η σωτηρία της ψυχής είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Η σωτηρία της ψυχής είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Έτοιμο λοιπόν το βουλάκι. Έτοιμο το βουλάκι. Η ώρα η καλή. Ευχόμαστε κάθε ευτυχία, καλούς απογόνους. Δεν παντρεύομαι, μην λες βλακίες. Τι αποκόμισε τη σημερινή μας συνάντηση? Η σημερινή μας συνάντηση έχω να πω ότι ήταν μία έκρηξη συναισθημάτων. Αγάπης, φιλίας, ταλέντου. Δεν έχω να πω τίποτα. Έκρηξη συναισθημάτων. Φεύγει γεμάτη. Πριν φύγεις όμως γεμάτη, να σε ευχαριστήσω. Θα ξαναρθώ. Θα ξανάρθεις, εννοείται. Πότε? Όποτε γουστάρεις. Πότε? Χτυπάς κουδούνι, τρίτος όροφος και έρχεσαι. Όσοι παρακολουθείτε αυτά τα βίντεο, να κάνετε. Θα κάνετε subscribe, πάνω γκάτσες, κουδουνάκι, κουδουνάκι και το κόκκινο κουμπί. Πώς θα βλέπουν εμάς όλες τις ωραίες τους φίλες? Οπωσδήποτε subscribe, κάντε follow στο Instagram. Και το δικό μου και το δικό της. Το δικό του κυρίως. Όχι. Το δικό του. Το φαινόμενο Όχι. πρέπει να ακολουθεί. Και πρέπει να Comeback. κάνεις ένα comeback. Πότε θα το κάνεις comeback? Δεν ξέρω. Ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα Όχι, από εγώ την σε καρδιά ευχαριστώ. μου. Όχι, εγώ σε ευχαριστώ. Όχι, εγώ σε ευχαριστώ. Επέτρεψέ μου να πάρω την ευχαριστία όλη επάνω μου. Όχι, εγώ σε ευχαριστώ. Περιμένουμε τον Απρίλιο. Θα είναι ο μήνας μας. Ο μήνας. Ξέρετε, έχουμε γενέθλια. Μην ξεχάσετε να μας πείτε χρόνια πολλά πρώτα. Μπράβο. Σωστά. Και δώρα. Έτσι, χωρίς Εντάξει. δώρα δεν είναι γενέθλια. Εντάξει, δεν χρειάζεται και δώρα. Δώρα! Κάτι μικρό, αλλά ας είναι δώρο. Να έχει φιουγκάκι. Πάρτε μας ένα φιωγκάκι από τα τάγκια. Θα τα πούμε λοιπόν τον επόμενο μήνα. Την καλό δημόσια να ξαναρθεί κάποια στιγμή. Δεν θα αρνηθεί λογικά. Εννοείται. Ελπίζουμε να σας άρεσε η πρότασή μας. Ναι, εγώ νιώθω σαν πριγκίπισσα πάνω. Gypsum. Πριγκίπισσα. Κουκλάμ. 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 Αυτά. Φιλιά πολλά. Και θα τα πούμε. Bye bye. Lonely, early in the morning, early in the morning. Time is moving slowly.